Συναγωνιστές, συναγωνίστριες, σας καλωσορίζουμε στην προεκλογική εκδήλωση της ΟΚΔΕ, της Οργάνωσης Κομμουνιστών Διεθνιστών Ελλάδας. Η ΟΚΔΕ είναι μια κομμουνιστική οργάνωση στο ρεύμα του επαναστατικού μαρξισμού, τροτσκισμού και της τέταρτης διεθνούς. Συμμετέχουμε αυτόνομα και σε αυτές τις εκλογές της 21ης Μαΐου με ψηφοδέλτια σε όλη την επικράτεια. Στο ψηφοδέλτιο της ΟΚΔΕ συμμετέχουν μέλη διοικήσεων σωματείων, συνδικαλιστές και εργαζόμενοι με σημαντική συμβολή στις απεργίες και τους αγώνες, φοιτητές και εργαζόμενοι ενεργοί στο φοιτητικό και εργατικό κίνημα. Ζητάμε από τους εργαζόμενους, τους φτωχούς και την νεολαία να μας στηρίξουν και να μας ψηφίσουν στις επερχόμενες εκλογές, όχι γιατί πρέπει να ενισχυθούν μικρά κόμματα, αλλά γιατί η ψήφος στην ΟΚΔΕ είναι μια χρήσιμη ψήφος. Είναι μια χρήσιμη ψήφος και μια ψήφος στους αγώνες του προηγούμενου και επόμενου διαστήματος. Γιατί ως ΟΚΔΕ παλεύουμε στους χώρους δουλειάς καθημερινά για να οργανώσουμε τους συναδέλφους μας και μέσα στα κινήματα για να οικοδομήσουμε μια επαναστατική αριστερά, προτείνοντας ένα πρόγραμμα που θα μας βγάλει από το αδιέξοδο και την αφόρητη καθημερινότητα που βιώνουμε. Οι εκλογές της 21ης Μάη διεξάγονται πριν καν στεγνώσει το αίμα των 57 νέων δολοφονημένων από το έγκλημα στα Τέμπη. Ωστόσο, οι πρόσφατες μεγάλες κινητοποιήσεις έδειξαν τη μαζική οργή και την απόρριψη του επίσημου πολιτικού σκηνικού. Τώρα πια τα αστικά επιτελεία, η Νέα Δημοκρατία δηλαδή, το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ ΚΙΝΑΛ, οι ίδιοι δηλαδή υπεύθυνοι της σημερινής αθλειότητας, μιλάνε και εκβιάζουνε για πολιτική δίθεν σταθερότητα για να εφαρμόσουν υποτίθεται μια άλλη πολιτική, τάζοντάς μας ψεύτικες υποσχέσεις, προσπαθώντας πάλι να εφαρπάξουν την ψήφο μας. Είμαστε όμως ξεκάθαροι ως ΟΚΔΕ. Όποια κυβέρνηση κι αν στήσουν, όποια κυβέρνηση κι αν μαγειρέψουνε, θα εφαρμόσει την ίδια και χειρότερη πολιτική. Μα γιατί? Γιατί η κρίση του συστήματος και του ελληνικού καπιταλισμού συνεχώς χειροτερεύει. Εμείς οι εργαζόμενοι, οι φτωχοί και οι νέοι, ένα στόχο πρέπει να βάλουμε μέσα από τον αγώνα μας. Να τσακίσουμε όλα αυτά τα σενάρια και όλα αυτά τα μαγειρέματα. Να κάνουμε κάθε τέτοια κυβέρνηση αδύναμη και να βγούμε στην αντεπίθεση με το σύνθημα «Δεν τους συγχωρούμε, θα τους τιμωρήσουμε και μπορούμε να τους νικήσουμε». Μαύρο λοιπόν στη Νέα Δημοκρατία, το Μητσοτάκη και την αυλή του που με την ακραία ταξική και νεοφιλελεύθερη πολιτική τους έπεσαν με λύσα πάνω στα δικαιώματά μας και τις κατακτήσεις μας. Και πρέπει να το πούμε ότι μας έχουν κηρύξει έναν ακραίο ταξικό πόλεμο. Είναι οι κύριοι υπεύθυνοι για το έγκλημα στα Τέμπη και στο όνομα του κέρδους θρηνούμε νέους και συναδέλφους. Είναι οι κύριοι υπεύθυνοι για την έκρηξη της ακρίβειας, για τους δεκάδες χιλιάδες νεκρούς από την πανδημία και την ατομική τους ευθύνη. Με το επιτελικό κράτος που στήσανε, λαιλάτισαν το κρατικό χρήμα και μείωσαν καταστροφικά τις κοινωνικές δαπάνες. Με απανωτούς νόμους τέρατα διαλύουν καθημερινά τα εργασιακά, τα κοινωνικά και τα δημοκρατικά μας δικαιώματα. Ιδιωτικοποιούν τα πάντα, ακόμη και τον αέρα που αναπνέουμε. Ταΐζοντας ταυτόχρονα δισεκατομμύρια στους καπιταλιστές. Έχουν μετατρέψει τη χώρα μια απέραντη βάση και ορμητήριο των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και του ΝΑΤΟ και οξύνουν την αντιπαράθεση με τον τούρκικο καπιταλισμό, στέλνουν όπλα στο μισοφασιστικό καθεστώς του Ζελένσκι, βάζοντάς μας ολοένα και πιο βαθιά σε επικίνδυνες συγκρούσεις. Μας εμπέζουν οι διάφοροι γεωργιάδηδες με τα πας και τα καλάθια τους που επιδοτούν τα κέρδη των σκλαβενίτιδων και των μασούτιδων. Ενώ την ίδια στιγμή εμείς αγωνιούμε να βγάλουμε όχι το μήνα, μέχρι τις 15 του μηνός. Η ανισότητα, η φτώχεια και η εξαθλίωση έχουν εκτιναχθεί, ενώ η ελίτ ατιμόρυτη βουτάει σε κάθε ανηθικότητα και κάθε σκάνδαλο. Και όλα αυτά φυσικά για να μας πείσουνε για την πολιτική τους κυβερνούμε ένα μαύρο κράτος έκτακτης ανάγκης. Δηλαδή με παρακολουθήσεις, με δικαστικά πραξικοπήματα, αστυνομοκρατία παντού
και ρατσιστικές και κρατικές δολοφονίες. Με πιο απλά λόγια, όποιος αντιστέκεται θα ξυλοφορτώνεται και αυτός που λαιλατεί και αρπάζει δημόσιο χρήμα θα επιβραβεύεται. Μαύρο όμως και στην απάτη του ΣΥΡΙΖΑ και του Τσίπρα. Όσο και αν προσπαθεί ο Τσίπρας και το ΣΥΡΙΖΑ να παρουσιαστεί γενικά και αόριστα δημοκρατικός και δήθεν εναντίον των λίγων, πρέπει να καταδικαστεί αμετάκλητα. Γιατί οι εργαζόμενοι και οι νέοι δεν ξεχνάμε. Γιατί η ατιμωτική του κατάληξη σε μνημονιακό νεοφιλελεύθερο κόμμα είναι αυτή που έστρωσε το δρόμο να έρθει ο Μητσοτάκης και δεν οφειλόταν σε κάποιο τραγικό λάθος. Η πολιτική του είναι ίδια με της Νέας Δημοκρατίας. Ξεπούλησε τα πάντα με το υπερταμείο των ιδιωτικοποιήσεων, όπως τη ΔΕΗ, τον Τρενοσέ και άλλα, ενώ έριξε και τα κοράκια των φαντς πάνω στα λαϊκά σπίτια. Βούτυξε βαθιά στη διαπλοκή και κορόιδεψε με επιδόματα φτώχειας, ενώ απ' την άλλη τσέπη μας τα έπαιρνε δεκαπλάσια. Με ψήφο στα εξοπλιστικά και με ψήφους σε κομμάτια των νόμων τεράτων του Χατζηδάκη και της Κεραμέως, ενώ ψήφισε μαζί και με τον Μητσοτάκη δεκάδες αντεργατικά και αντιλαϊκά μέτρα. Είναι δεδομένο πως η πολιτική του είναι νεοφιλελεύθερη. Μια ελεύθερη αγορά, ντυμένη με επιδόματα ελεημοσύνης και λογίδρια ή αριστολογίες για δίθεν δικαιοσύνη. Μαζί με τη Νέα Δημοκρατία έκαναν τη χώρα πελάτη του αμερικάνικου υπεριαλισμού και διαγωνίζονται σε επιθετική ρητορική στα ελληνοτουρκικά. Αφού έδωσε επανειλημμένα διαπιστευτήρια υπευθυνότητας, ο Τσίπρας τώρα θέλει ξανά να μας εξαπατήσει και να κυβερνήσει δήθεν προοδευτικά. Αν το πετύχει όμως, για ένα πράγμα να είμαστε σίγουροι, ότι θα είναι αδίστακτος στο χτύπημα του εργατικού κινήματος, ακόμα χειρότερος και από όταν το 2015 τσαλαπάτησε τη θέληση του ελληνικού λαού με το δημοψήφισμα. Ένα είναι σίγουρο, πως το μικρότερο κακό απέναντι στον κάθε Μητσοτάκη οδηγεί πάντα στο μεγαλύτερο. Μαύρο όμως και στο στιγματισμένο Πασόκ Κινάλ που στελέχη του πρωτοστατούν σε σκάνδαλα όπως το Κατάρ Γκέιτ, ενώ ο μόνος του ρόλος είναι να αποτελέσει δεκανίκη σε όποια προσπάθεια γίνει για συγκυβέρνηση. Και φυσικά μαύρο και σε όλα τα ακροδεξιά δεκανίκια του συστήματος. Την Ελληνική Λύση και το κόμμα του Κασιδιάρη που ο ρόλος τους είναι να συγκρατήσουν και να μειώσουν την κατάρρευση του αστικού πολιτικού σκηνικού, πηδώντας μάλιστα στη Νέα Δημοκρατία πριν ή μετά τις εκλογές όπως είδαμε και πριν από λίγες μέρες ή και συγκυβερνώντας μαζί τους. Όλοι αυτοί οι Μαϊντανοί με νέο ή πατριωτικό προφίλ δεν είναι άλλο παρά καθαρέμοι νεοναζί και φασίστες που πρέπει να τους ακίσουμε στον δρόμο. Ως ΟΚΔΕ, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, είμαστε ξεκάθαροι. Δεν υπάρχει λύση με λόγια στη Βουλή. Δεν ψηφίζουμε ΚΚΕ και Μέρα 25. Από τη μία η ρεφορμιστική πολιτική του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος είναι εντελώς αδιέξοδη. Λιβανίζει ακόμα τις σταλινικές δικτατορίες, ενώ στοιχίζεται με τις αστικές δυνάμεις στον εθνικισμό των κυριαρχικών δικαιωμάτων. Στην πράξη αποδέχεται την εφαρμογή των νόμων Χατζηδάκη και Κεραμέως και μαζί με Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ ψήφισε το επίδομα ντροπής των 600 ευρώ στους μηχανισμούς καταστολής τις ίδιες ώρες που δολοφονούνταν από τους αστυνομικούς ένα 16χρονο παιδί Ρωμά. Το ΚΚΕ διασπά και καθυλώνει τους αγώνες με χωριστές κινητοποιήσεις ή και την πρόσφατη άρνησή του να κλιμακώσει την πάλη, μη απαιτώντας καν την εθνικοποίηση των σιδηροδρόμων και να πέσει η κυβέρνηση των δολοφόνων. Παρά τις κορώνες του, στις κρίσιμες στιγμές υποτάσσεται πάντα στο καθεστώς, προσανατολίζοντας τα πάντα στην ενίσχυσή του με περισσότερους βουλευτές και θέσεις. Απ' την άλλη μεριά βέβαια το Μέρα 25 είναι ένα αστικό σχήμα που μας ξανασερβίρει τη συνταγή του παλιού ΣΥΡΙΖΑ, όσο και αν θέλει να μας παρουσιαστεί ως κάτι νέο. Δεν ξεχνάμε πως ο Βαρουφάκης ήταν από τους βασικούς υπεύθυνους της συνθηκολόγησης και της ΣΥΤΑ το 2015 μετά και το δημοψήφισμα.
συγκεντρώνει στο κόμμα του πρώην Σιριζέους και υπουργούς που αγωνιούν για μια θεσούλα στη Βουλή. Η ρήξη του είναι κάλπικη. Χωρίς αγώνες, χωρίς σύγκρουση με Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ και καπιταλιστικό σύστημα, με φλιαρίες για δίθεν εκδημοκρατισμό, ενώ φλερτάρει και παρακαλάει για προοδευτικές εκλογικές συνεργασίες. Όμως και το σχέδιο της Ανταρσία έχει αποδειχθεί ότι έχει αποτύχει πλήρως. Δεν έχει να προτείνει ένα σχέδιο αγώνων που θα βασίζεται στην ενότητα, στην πράξη και στον δρόμο, πέρα τον αυτοσκοπό που έχουν της ενότητας μόνο για τις εκλογές και ένα διαρκές άγχος να πιάσουν το 3%. Λες και όλοι αυτοί οι συναγωνιστές δεν έχουν διδαχτεί πια τίποτα από την ιστορία. Και ως προς την απειλή του πολέμου, που είναι ένα σημαντικό ζήτημα και τα ελληνοτουρκικά, η απάντησή μας σαν εργατικό και λαϊκό κίνημα πρέπει να είναι μία. Σε Ελλάδα και Τουρκία, διεθνισμός και κοινός αγώνας των λαών. Γιατί οι Έλληνες εργαζόμενοι και οι φτωχοί δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα με τους Τούρκους, συναδέλφους μας που βιώνουν ακριβώς τα ίδια προβλήματα. Γιατί οι δύο αστικές τάξεις είναι εξίσου τυχοδιοκτικές. Ο τουρκικός καπιταλισμός ξεδιπλώνει επικίνδυνες βλέψεις, ενώ και ο ελληνικός επενδύει σε ρόλο μπροστάρι του αμερικάνικου υπεριαλισμού στα πολεμοκάπηλα σχέδιά του στην νοτιοανατολική Μεσόγειο και την ευρύτερη περιοχή. Και αυτό κάτι μας θυμίζει από την πρόσφατη ιστορία για το τι πέρασε και τι περνάει ο ουκρανικός λαός, που οι Αμερικάνοι τον βάλανε μπροστά για τα δικά τους συμφέροντα. Αυτή η όξυση στα ελληνοτουρκικά τρέφεται βέβαια και από τον παγκόσμιο ανταγωνισμό των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής με τη Ρωσία και την Κίνα, που απειλεί με τη χρήση πυρηνικών όλη την ανθρωπότητα και με αφανισμό. Μια στρατιωτική σύγκρουση στα ελληνοτουρκικά πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι θα ήταν καταστροφική. Πρέπει πάση θυσία να την αποτρέψουμε. Πώς? Χτίζοντας ένα αντιπολεμικό κίνημα ενάντια σε υπεριαλισμό και εθνικισμό. Σταματώντας τώρα τους εξοπλισμούς και διώχνοντας τις βάσεις και το ΝΑΤΟ. Και αμέσως τώρα θα δώσω το λόγο στον σύντροφο Μινά για να αναπτύξει τις θέσεις μας και το πρόγραμμα της ΟΚΔΕ, ένα πρόγραμμα που βασίζεται στις ανάγκες και τα συμφέροντα των πολλών, δηλαδή των εργαζομένων, των φτωχών και της νεολαίας. Φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, καλησπέρα και από μένα. Είναι μια αλήθεια ότι οι καπιταλιστές, οι αστικοί τάξεις Ελλάδος μας έχουν κηρύξει τον πόλεμο. Το δείξαμε και πρόσφατα, αναφέρθηκε και ο Μάρκος, με τους αγώνες μας. Πρέπει να τους αναγκάσουμε να πληρώσουν. Φτάνει πια. Έχουμε πληρώσει αρκετά τόσα χρόνια, ειδικά τα τελευταία 10. Η ανεργία, η ακρίβεια, η φτώχεια, ο πόλεμος, η καταστολή έχουν βαθιές αιτίες. Την κρίση του συστήματος, την καπιταλιστική οργάνωση της οικονομίας και της κοινωνίας, τη λογική του κέρδους σε βάρος των αναγκών της συντριπτικής πλειοψηφίας εργατικής τάξης και ολόκληρης κοινωνίας. Πρέπει να απαντήσουμε με ένα δραστικό ταξικό πρόγραμμα σωτηρίας. Να βάλουμε μπλόκο σε πληστηριασμούς, εξώσεις, διακοπές ρεύματος. Αυξήσεις σε μισθούς και συντάξεις. Συλλογικές συμβάσεις για όλους. Κατάργηση όλων των αντιαπεργιακών και των συνδικαλιστικών νόμων. Να απαγορευτούν οι απολύσεις. Λιγότερη δουλειά, δουλειά για άλλους. 7 ώρο πενθήμερο, χωρίς κανένα είδος ελαστικότητες. Επιβολή πραγματικών μέτρων προστασίας στους χώρους εργασίας. Φτάνει πια με τους νεκρούς της τάξης μας. Ενάντια στην ακρίβεια, πρέπει να καταργήσουμε όλους τους αντιλαϊκούς φόρους. Να μπει πλαφόν και μείωση τιμών. Να σταματήσουμε τις ιδιωτικοποιήσεις με εθνικοποίηση της ενέργειας, του νερού, των συγκοινωνιών, όλων των υποδομών που χρειάζεται η κοινωνία για να λειτουργήσει, των μεγάλων επιχειρήσεων και τραπεζών, χωρίς καμία αποζημίωση στους ιδιώτες. Να πούμε όχι στους εξοπλισμούς, στάση πληρωμών του χρέους στους δανειστές, διαγραφή για τους εργαζόμενους και τα λαϊκά στρώματα, λεφτά για τις κοινωνικές ανάγκες, για δημόσια δωρεά παιδεία, υγεία, ασφάλιση για όλους. Πρέπει να βάλουμε βαριά φορολογία σε κέρδη και πλούσιους για ένα μαζικό δημόσιο πρόγραμμα παραγωγικών επενδύσεων και κατασκευής φτηνών λαϊκών κατοικιών.
Για να γίνουν όλα αυτά πρέπει να κόψουμε τη θηλιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των δανειστών και των αγορών. Ευρώ το έχουμε ζήσει καλό στο πετσί μας εδώ και μια εικοσαετία. Σημαίνει να είμαστε παντοτινά μια αποικία χρέους, αλυσοδεμένη στα μνημόνια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει σαπίσει. Έχει γίνει ακόλουθος στον ΗΠΑ ενάντια στη Ρωσία. Έχει γίνει μια σφυγκοφωλιά σκανδάλων και διαφθοράς. Στρατηγείο αντεργατικών πολιτικών των ελίτ που φορτώνει στους Ευρωπαίους εργαζόμενους στα βάρη του πολέμου και της κρίσης, ενώ κυβερνούν σαν αποικιοκράτες και μονάρχες. Πρέπει να διαλύσουμε αυτή την αντιδραστική ένωση των καπιταλιστών και των υπεριαλιστών, του πολέμου, της καταστολής, του ρατσισμού, της ακροδεξιάς. Έξω από το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να μπορεί ο ελληνικός λαός να αποφασίσει για το μέλλον του, με μονομερή διαγραφή του χρέους και εθνικό νόμισμα. Οι καπιταλιστές, η Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ και όλα τα δεκανίκια τους παπαγαλίζουν από το πρωί στο βράδυ. Δεν υπάρχει άλλη εναλλακτική. Μπορούμε να το κάνουμε πιο ανθρώπινο ή διάφορα άλλα ψέματα εν ώψη των εκλογών. Εμείς, σαν όγκο, είμαστε ξεκάθαροι. Μόνο με τους αγώνες μας μπορούμε να τους νικήσουμε. Με μια αριστερή επαναστατική. Σε όλο τον κόσμο, τα ρεφορμιστικά κόμματα στα ελληνικά ΚΚΚ ή διάφορα σοσιαλδημοκρατικά διαλύθηκαν ή έχουν περάσει στο αντίπαλο στρατόπεδο. Όλο αυτό έγινε γιατί οι εργαζόμενοι τους τιμώρησαν για δεκαετίες προδοσίας και ετών που έφεραν στους εργαζόμενους. Διάφοροι προοδευτικοί με υποσχέσεις για εύκολη τάχα ανακούφιση μέσω των εκλογών γρήγορα ξεγυμνώθηκαν. Στη χώρα μας το ζήσαμε και με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ που έσπηρε έτσι απογοήτευση στις μάζες. Πρέπει να οικοδομήσουμε μια νέα επαναστατική δύναμη. Τόσο ανθεκτική και αποφασισμένη, όσο σκληρή είναι και η εποχή μας, όσο απαιτητικό είναι και το νέο κύμα αγώνων και εξεγέρσεων που σηκώνεται. Μια δύναμη με στέρεα εργατική κομμουνιστική φυσιογνωμία, που στις τάξεις της θα έχει αγωνιστές τίμους εργάτες, φτωχούς και νέους, που δεν τα παρατάνε στα δύσκολα και παλεύουν με επιμονή, ενωτική πολιτική, σχέδιο και πρόγραμμα, με οδηγό την αγωνιστική ιστορία του εργατικού κινήματος. Αυτός είναι ο αγώνας της ΣΟΚΔΕ. Οργανωθείτε, παλέψτε μαζί μας. Σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλοι και φίλες, οι χούντες δεν πέφτουν με κάλπες, αλλά με ταξικές συγκρούσεις, εξεγέρσεις και επαναστάσεις. Παράλληλα με τις μεγάλες κινητοποίησεις για τα ΤΕΠΗ, στη Γαλλία ξετυλίχθηκε η εξέγερση εργαζομένων και νέων με μήνες μαζικών διαδηλώσεων και συγκρούσεων και πάρα πολύ σκληρών συγκρούσεων. Όλος αυτός ο αγώνας δεν ήταν μόνο για να πέσει η αντιασφαλιστική μεταρρύθμιση του Μακρόν, αλλά γιατί οι Γάλλοι εργαζόμενοι παλεύαν ενάντια σε ένα λαζονικό και αυθαρχικό καθεστώς. Τέτοιοι αγώνες μεγαλώνουν σήμερα σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Ζούμε σε καθεστώτα ζωφερά και αυθαρχικά. Σκληρές ταξικές δημοκρατίες των πλουσίων που αρνούνται κάθε συμβιβασμό με τους από κάτω. Με όπλο τη διαδήλωση, την κατάληψη, τη γενική απεργία, ενότητα οργάνωση και αγώνες διαρκείας. Οι εργαζόμενοι και οι νέα και οι νέοι έχουμε τη δύναμη όταν μπαίνουμε σε ενωτικούς μαζικούς μαχητικούς αγώνες με διάρκεια και αποφασιστικότητα. Όπως έδειξαν οι μεγάλες γενικές απεργίες, οι κινητοποίησεις πολλών κλάδων το προηγούμενο διάστημα, εκπαίδευση, υγεία, τελιβεράδες, το σπάσιμο στην πράξη των χονταπαγορεύσεων, η απόκρουση της πανεπιστημιακής αστυνομίας από τους φοιτητές, η μαζική κοινωνική έκρηξη μετά το έγκλημα στα ΤΕΜΠΗ. Αυτοί οι αγώνες χρειάζονται ενότητα, σχέδιο, κλιμάκωση. Για να αλλάξουν πραγματικά οι συσχετισμοί, να περάσει ο φόβος στο αντίπαλο στρατόπεδο. Χρειάζεται ανασυγκρότηση και ανασύνθεση του εργατικού κινήματος για το ξεπέρασμα των αδιεξόδων της συνδικαλιστικής γραφειοκρατίας, το χτίσιμο νέων σωματείων με ενεργή συμμετοχή μας, αυτοοργάνωση σε χώρους δουλειάς, στις γειτονιές, σε σχολεία και σχολές. Πρέπει να αγωνιστούμε και να φτιάξουμε την άμυνα επίσης απέναντι στο κράτος καταστολής. Να ενώσουμε όλους τους επιμέρους αγώνες που γίνονται στη χώρα σε μια μεγάλη γενική πολιτική απεργία για μια κυβέρνηση των εργαζομένων. Γι' αυτό δεν χρειαζόμαστε μόνο μια πολιτική αλλαγή, αλλά μια κοινωνική ανατροπή. Μια βαθιά τομή σε αντικαπιταλιστική κατεύθυνση. Μια άλλη δομή της εξουσίας που δεν μπορεί να προκύψει από κοινοβουλευτικά παιχνίδια. Χρειαζόμαστε μια επαναστατική κυβέρνηση των εργαζομένων που θα βασίζεται στην
στην πλατιά κοινωνική πλειοψηφία θα ενώνει την εργατική τάξη μέσα από τα δικά μας όργανα και αγώνες, θα λειτουργεί με εκπροσώπους εκλεγμένους και άμεσα ανακλητούς, τόσο στους χώρους δουλειάς μέχρι πανενθικά αμοιβόμενους με το μέσο εργατικό μισθό και όχι με τα παχυλά βουλευτικά προνόμια, ανοίγοντας δρόμο στη μόνη εναλλακτική, το σοσιαλισμό. Μια κοινωνία που δεν έχει καμία σχέση με τα σταλινικά εκτρώματα, αλλά βασίζεται στην εργατική δημοκρατία, που θα βάζει στο επίκεντρο τον εργαζόμενο άνθρωπο, παραγωγό κάθε πλούτου και κινητήρια δύναμη κάθε προόδου, τις αξίες της αλληλεγγύης, τις ανθρώπινες ανάγκες, την προστασία του περιβάλλοντος, το δημοκρατικό σχεδιασμό, τη διεθνή συνεργασία. Μια ψήφος στην ΟΚΔΕ δεν είναι απλά μια ψήφος διαμαρτυρίας και σίγουρα δεν είναι μια χαμένη ψήφος. Είναι μια σημαντική συμβολή στην ενίσχυση των ταξικών κοινωνικών αγώνων για το δίκαιο και την αξιοπρέπεια των εργαζομένων, για μια επαναστατική προοπτική. Σε αυτό τον αγώνα δεν περισσεύει κανείς. Γι' αυτό σας καλούμε όλους να στηρίξετε, να ψηφίσετε και να εργανωθείτε στην ΟΚΔΕ να οργανώσουμε τους αγώνες το αύριο. Το μέλλον ανήκει